Χειροποίητες χυλοποίητες Λακωνίας. Υλικά: 200 γραμμάρια σιμιγδάλι ψηλό, 150 γραμμάρια αλεύρι κίτρινο και 150 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις. 4 αυγά, 150 ml φρέσκο γάλα, ένα κουταλάκι του γλυκού αλάτι. Σε ένα μπολ σπάμε τα αυγά. Αν θέλετε να βλέπετε περισσότερες συνταγές, κάντε εγγραφή στο κανάλι του Φουντουρισμού. Γράψτε μας στα σχόλια τις εντυπώσεις ή τις συμβουλές σας. Προσθέτουμε το αλάτι και το γάλα. Χτυπάμε καλά με αυγοδάρτη ή με μίξερ χειρός για 2 λεπτά. Προσθέτουμε στην αρχή το σιμιγδάλι και ανακατεύουμε. Στη συνέχεια προσθέτουμε και το μείγμα από τα αλεύρια, ζυμώνοντας με τα χέρια. Η ζύμη θέλουμε να είναι σχετικά σφιχτή και λία. Βρέχουμε τα δάχτυλά μας με ελάχιστες σταγόνες ελαιολάδου και κάνουμε τη ζύμη μία μπάλα. Την ακουμπάμε στο μπολ και την καλύπτουμε με μεμβράνη τροφίμων. Αφήνουμε τη ζύμη να ξεκουραστεί για 1,5 με 2 ώρες. Σε ένα σταθερό τραπέζι ή σε έναν μεγάλο πάκο κουζίνας θα ανοίξουμε τα φύλλα. Κόβουμε το 1 τρίτο από τη ζύμη και το κάνουμε στα χέρια μας μπαλάκι. Η ποσότητα της ζύμης συνολικά που σας δίνω στη συνταγή αυτή αρκεί για 3 μεγάλα φύλλα. Πασπαλίζουμε με ελάχιστο αλεύρι την επιφάνεια που θα ανοίξουμε τα φύλλα και με τον πλάστη ξεκινάμε το άνοιγμά τους. Προσέχουμε το φύλλο να είναι ομοιόμορφο στο πάχος του και να μην είναι πολύ λεπτό. Θέλουμε δηλαδή να έχει τόσο πάχος ώστε να είναι ανθεκτικό στο χειρισμό του όταν θα κόβουμε τις χυλοπίτες. Συνεχίζουμε και με την υπόλοιπη ζύμη φτιάχνοντας 2 ακόμη φύλλα. Απλώνουμε το φύλλο που φτιάξαμε σε μια μεγάλη επιφάνεια για να σταθεί. Αφήνουμε τα φύλλα να σταθούν για μισή περίπου ώρα. Δεν τα αφήνουμε να ξεραθούν, απλώς θέλουμε να στεγνώσουν λίγο για να μπορούμε να κόψουμε εύκολα τις χυλοπίτες χωρίς να κολλάνε. Με ένα μαχαίρι κόβουμε μια ίσια γραμμή κατά μήκος του πλάστη και του φύλλου που είναι τυλιγμένο σε αυτόν. Βλέπουμε πως έχουμε μακρόστενες λωρίδες φύλλου, σαν μακριά λαζάνια. Μεταφέρουμε το 1/2 σε ένα ξύλο κοπής για να έχουμε μεγαλύτερη σταθερότητα και να κόβουμε σε λεπτές λωρίδες τις χυλοπίτες. Οι χυλοπίτες κόβονται με μαχαίρι σε πάχος περίπου μισού εκατοστού. Δίνουμε δηλαδή το σχήμα που έχουν συνήθως οι μακριές χυλοπίτες. Ξεχωρίζουμε τις χυλοπίτες μεταξύ τους με τα χέρια μας και τις απλώνουμε σε έναν δίσκο ή σε ένα ταψί για να στεγνώσουν. Επαναλαμβάνουμε τη διαδικασία και με τα υπόλοιπα φύλλα. Αν θέλετε να βλέπετε περισσότερες συνταγές, κάντε εγγραφή στο κανάλι του Φουντουρισμού. Γράψτε μας στα σχόλια τις εντυπώσεις ή τις συμβουλές σας. Απλώνουμε όλες τις χυλοπίτες χωρίς να τις στιβάξουμε και τις αφήνουμε να στεγνώσουν σε ένα σκιερό σημείο χωρίς υγρασία. Μπορούμε επίσης να κόψουμε χυλοπίτες μικρές τετράγωνες χρησιμοποιώντας το μαχαίρι πάλι για να κόψουμε μικρά τετραγωνάκια. Ιδανικά, οι χυλοπίτες στεγνώνονται τους καλοκαιρινούς μήνες σε ένα δωμάτιο που αερίζεται επαρκώς και που δεν μπαινοβγαίνουμε συχνά, έτσι ώστε να εξασφαλίσουμε ότι ο χώρος είναι σχετικά καθαρός και χωρίς σκόνη. Ανακατεύουμε τις χυλοπίτες με καθαρά χέρια 1 με 2 φορές την ημέρα. Συνολικά, οι χυλοπίτες χρειάζονται περίπου 6 με 7 ημέρες για να ξεραθούν σωστά.
Αν σας άρεσε το βίντεο κάντε like και αν θέλετε να βλέπετε περισσότερες συνταγές, κάντε εγγραφή στο κανάλι του Φοντουρίσμου. Γράψτε μας στα σχόλια τις εντυπώσεις ή τις συμβουλές σας.